Το ανέκδοτο της ημέρας. Είναι 8 το βράδυ, κατά χείμωνο, κάπου σε έναν επαρχιακό δρόμο στη μέση του πουθενά. Ο φίλος μας ο Μάκης έχει μόλις χάσει το τελευταίο λεωφορείο για Αθήνα. Και τώρα τι, ή περιμένει ως το πρωί μέσα στο κρύο ή το κόβει με τα πόδια. Και επειδή είναι αισιόδοξος τύπος, αποφασίζει να περπατήσει. Όλο και κάποιος θα περάσει να με πάρει, σκέφτεται. Το μόνο όμως που περνάει είναι οι ώρες ποδαρόδρομου. Κανένας άνθρωπος, καμία ψυχή, μόνο ομίχλη, παγωνιά και δρόμος. Πολύς δρόμος. Αφού έχει ήδη περπατήσει αρκετά χιλιόμετρα, το στόμα του κάνει σύννεφα από την ανάσα. Τα πόδια του βαριά. Η ομίχλη έχει γίνει πιο πυκτή και η ορατότητα σχεδόν μηδενική. Ξαφνικά βλέπει φώτα. 2 προβολείς μέσα στο σκοτάδι να πλησιάζουν. Πολύ αργά. Πάρα πολύ αργά. Ο Μάκης ενθουσιάζεται. Σηκώνει τα χέρια και κάνει οτοστόπ. Το αμάξι συνεχίζει να πλησιάζει σε ρυθμό χελώνας που κουβαλάει άγκυρα. Αφού πάει τόσο αργά, ας ανοίξω την πόρτα να μπω μόνος μου, σκέφτηκε και ανοίγει αμέσως την πόρτα. Κάθεται στο κάθισμα του συνοδηγού, λαχανιασμένος, παγωμένος, κουρασμένος, και λέει «Ευχαριστώ πολύ, αλήθεια!» Και τότε γυρνάει και τι βλέπει? Δεν υπάρχει οδηγός. Το τιμόνι μπροστά του κενό. Το αμάξι προχωράει μόνο του. Ο Μάκης παγώνει, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Κουλουριάζεται στη θέση του, κοιτάει γύρω-γύρω φοβισμένος και δεν βλέπει τίποτα. Και τότε, μέσα από την ομίχλη, ξεπροβάλλει μία πινακίδα που γράφει «Προσοχή! Γκρεμός στα 200 μέτρα! Πανικός!» Ο φίλος μας έχει μαζευτεί σαν ακορντεόν στη θέση του συνοδηγού. Ψάχνει κουμπί για χειρόφρενο. Τίποτα. Και ξαφνικά από το παράθυρο του οδηγού, σαν από μηχανής θεός, πετάγονται 2 άσπρα γάντια. Πιάνουν το τιμόνι, το στρίβουν τελευταία στιγμή και το αμάξι αποφεύγει στο τσάκ τον γκρεμό. Τα γάντια εξαφανίζονται και το αμάξι συνεχίζει την αργή του πορεία. Ο Μάκης έχει γίνει άσπρος σαν το πουκάμισο του Τζόκερ. Ο υδρότας στάζει, ενώ έξω έχει 3 βαθμούς Κελσίου. Τι γίνεται σε αυτό το αμάξι? Πρέπει να είναι στοιχειωμένο. Αυτό επαναλαμβάνεται όπου υπάρχει στροφή. Ως διαμαγείας πετάγονται 2 γάντια από το παράθυρο του οδηγού, στρίβουν το τιμόνι και εξαφανίζονται. Το αμάξι τελικά, μετά από 2 ώρες, σταματάει στην άκρη του δρόμου σε ένα ξέφωτο. Και ο φίλος μας αποφασίζει να την κάνει σιγά σιγά από εκεί μέσα με ελαφρά. Έλα Μάκη, σύνελθε τώρα, Απλά θα ανοίξουμε την πόρτα και θα φύγουμε από αυτό το στοιχειωμένο αυτοκίνητο. Ο Μάκης οπλίζεται με ανδρεία. Την ώρα όμως που πάει να βγει, ανοίγει η πόρτα του οδηγού. Μπαίνει μέσα ένας τύπος λαχανιασμένος με ένα φανελάκι και κατεβασμένο φερμουάρ. Όχι, μην μπείτε σας παρακαλώ. Το αυτοκίνητο, είμαι σίγουρος ότι έχει κάτι Και δεν μπορείς να μου το πεις τόση ώρα αφού ξέρεις τι έχει. Κάθομαι και σπρώχνω μόνος μου τόσα χιλιόμετρα.